μόνοι μας μπορούμε. Χρειάζεται κάποιος καπετάνιος. Εγώ θα πάρω καπετάνιο. Όμως η ζωή δεν έχει μόνο αυτά. Έχει εμάς τους ανθρώπους και πώς γίνονται οι συναντήσεις. Ζούλα, τι θα μας πει Ζούλα? Γνωριμία. Στη ζωή μας, κάθε μία γνωριμία. Και όμως γνωριμία με φίλους, όπως είμαστε εδώ απόψε. Σε ακούμε. Κάθε μία γνωριμία, μια καινούρια τρικυμία, μια ελπίδα κάθε μία και ένας άλλος πυρετός. Κάθε νέα γνωριμία, όνειρα με συντομία, μια καινούρια τρικυμία και ένας πόνος δυνατός. Κι αν εσύ δεν είσαι από αυτές, κι αν εσύ δεν θες, τι πρέπει να γίνει? Όταν όλα πάρουν φωτιά, θα κάψουν ξεφτιά, τι θέλεις να μείνει? Τι θέλεις να μείνει? Στη ζωή μου κάθε μία γνωριμία, μια καινούρια τρικυμία και ένας άλλος πυρετός. Και τώρα η Ελένη θα μας φέρει μια ανάμνηση από την Αλβανία του 1977, όταν η Μαρινέλα ήταν στα Τύρανα. Εγώ τις αναμνήσεις μου τις έχω ρίξει σε ένα χαρτί. Ήμουν 18 χρονών και τώρα οι εικόνες περνούν μπροστά στα μάτια μου σαν να μην έχει περάσει ο χρόνος. Εγώ τη Μαρινέλα δεν τη γνώρισα εκείνη την ημέρα. Εμείς την είχαμε ήδη μέσα στα σπίτια μας, την είχαμε μέσα στις καρδιές μας. Την ακούγαμε από μικρή, από ένα ραδιόφωνο, η Λυρία, από φωνές που περνούσαν από στόμα σε στόμα, από τραγούδια που έρχονταν από... Μισό λεπτό βάλω και τα γυαλιά μου. Από τραγούδια που έμοιαζαν σαν να έρχονταν από έναν άλλον κόσμο, λίγο πιο μεγάλο από το δικό μας. Και θυμάμαι ακόμα εκείνους τους στίχους. Να παίζει το τρανζίστορ τα αμερικάνικα και εμείς περνούμε στους δρόμους με το κουφάν στους ώμους. Και μετά ήρθε το καλοκαίρι του 1977 στην πόλη μου. Ζέστη, εκείνη η καλοκαιρινή ζέστη που μένει απάνω στο δέρμα και στις αναμνήσεις. Θυμάμαι το ανοιχτό στάδιο, θυμάμαι τον κόσμο. Τόσο κόσμο, λες και όλη η πόλη εκείνη την ημέρα είχε βγει από τα σπίτια της. Κάποιοι μιλούσαν χαμηλόφωνα, κάποιοι χαμογελούσαν, κάποιοι απώς κοιτούσαν γύρω τους. Και εγώ στεκόμουν εκεί και κοιτούσα πρόσωπα. Όλοι είχαν φως στα μάτια τους.
Και τότε βγήκε στη σκηνή η Μαρινέλα. Μια γυναίκα από την Ελλάδα. Μια φωνή που έρθουν από μια άλλη χώρα. Κι όμως, κανείς δεν την ένιωθε ξένη. Και ξέρετε τι παράξενο, δεν θυμάμαι τα τραγούδια. Θυμάμαι τα πρόσωπα. Θυμάμαι ανθρώπους να κοιτούν ακίνητοι. Θυμάμαι κάτι να αλλάζει στον αέρα. Σαν να έγινε ο κόσμος λίγο πιο μεγάλος και τα σύνορα λίγο πιο μικρά. Και τότε, ίσως τότε να μην μπορούσα να το εξηγήσω. Ήμουνε μόλις 18 χρονών. Μα σήμερα το καταλαβαίνω. Είναι εκείνο το βράδυ, ακούγοντας τη Μαρινέλα, ένιωσα μια αίσθηση ελευθερίας, μια συγκίνηση, μια υπόσχεση πως οι άνθρωποι μπορούν να συναντηθούν έστω και όταν τους χωρίζουν σύνορα. Και τώρα μια ιστορία που χρειάστηκε χρόνια να πραγματοποιηθεί. Από την Αλβανία του 1977 στην Αθήνα στο Ηρώδειο του 2022. Η ανάμνηση της Άννας. Περάσανε τα χρόνια και κάποια στιγμή η ζωή με έφερε στην Ελλάδα και όπως συμβαίνει στους ανθρώπους που αφήνουν πίσω μια πατρίδα, κοβάλουσα μαζί μου αναμνήσεις, πρόσωπα και τραγούδια. Και φυσικά είχα ακούσει τα τραγούδια της Μαρινέλας στην Αλβανία και ήθελα πολύ να την ακούσω, να τη βλέπω, να τη θαυμάζω από κοντά τη Μαρινέλα, υπέροχη ερμηνεύτρια. Και μια μέρα το όνειρό μου έγινε πραγματικότητα. Βρέθηκα στο Ηρώδειο 29 Αυγούστου 2022 για να απολαύσω ένα ονειρεμένο πρόγραμμα. Θυμάμαι ακόμα τη στιγμή που έζησα, τα φώτα, το κόσμο, την πέτρα, τον ουρανό από πάνω και ξαφνικά βγήκε στη σκηνή η Μαρινέλα και ένιωσα σαν να χαθήκαν δύο ζωές, η ζωή που άφησα πίσω και η ζωή μου εδώ. Από εκείνο το βράδυ θυμάμαι απ' έξω τους στίχους του τραγουδιού. Θα κερδίσω ή θα χάσω, δεν με νοιάζει τελικά. Θέλω μόνο να προφτάσω τη ζωή μας που περνά. Και αυτό είναι το σημαντικό, να προλάβουμε να ζήσουμε, να προλάβουμε να αγαπήσουμε, να προλάβουμε να συναντηθούμε, όπως απόψε εδώ. Γιατί η αγάπη σύνορα δεν γνωρίζει. Σας καλώ, κορίτσια μου, με αυτό το υπέροχο.
εσείς για όλο αυτό που μπορούσαμε και κάναμε και το φέραμε σήμερα απόψε. Ξεκινώντας από την Ιρένα Σούλη, ευχαριστώ. Και η Μιρέλα μας τραγουδίστηκε, η Αντρούσα εγώ και η Αχταούνα Πάγκο, η
Τολμώ
ξεχνά. Εγώ πεθαίνω ακόμα, εγώ θα ζω στα σκοτεινά, χωρίς ψυχή και σώμα. Ξέρω πως δεν θα πεις ξανά, άλλη φορά δεν θα σε δω, όμως για μένα είσαι εδώ, είσαι παντού και πουθενά. Είσαι ένα λάθη στην καρδιά και μια σταγόνα αίμα, η πίκρα μέσα στη βραδιά, μια αλήθεια και ένα ψέμα, τα βήματα σου ζωντανά στο χώμα το βρεγμένο. Ξέρω πως δεν θα πεις ξανά, μα εγώ σε περιμένω. Ξέρω πως δεν θα πεις ξανά, άλλη φορά δεν θα σε δω, όμως για μένα είσαι εδώ, είσαι παντού και πουθενά. Πως δεν θα πεις ξανά, άλλη φορά δεν θα σε δω, όμως για μένα είσαι εδώ, είσαι παντού και πουθενά. Τραγούδια άλλα όμως τα φέραμε, κούτσο κούτσο. Όχι. Δεν είναι που φεύγεις και εγώ τελειώνω, δεν είναι που τώρα τα μάτια φουρκώνω, δεν είναι που φεύγεις σε μένα ο πόνος και χάνω λυμμένες οι ώρες στον χρόνο. Μα είναι που πρέπει εγώ να ξεχάσω, εγώ να μπορέσω μονάχη να κλάψω. Μα είναι που πρέπει εγώ να ξεχάσω, εγώ να μπορέσω μονάχη να κλάψω. Δεν είναι που φεύγω κι όλα τελειώνω, δεν είναι που τώρα τα μάτια